Καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα βγει. Σήμερα έχουμε και μία πανσέλινο στον υδροχό. Κάποια επανάσταση θα θελήσεις να κάνεις από μέσα σου προς τα έξω σου, καινούργιες ιδέες, αποκαλύψεις που οδηγούν σε αλήθειες, επικοινωνίες πάρα πολλές. Βασικά οι περισσότεροι, τα ζώδια του νερού ειδικά, θα κάνουμε μία ενδοσκόπηση αυτές τις μέρες. Δεν ξέρω αν είναι καλή ή κακή, τι λένε οι αστρολόγοι, αλλά εγώ θα πω ότι όσο αφορά τον υδροχό, εδώ θα φανερωθούν θέματα που έχουν να κάνουν με την υγεία, προβλήματα που μπορεί να δημιουργήθηκαν μέσω ίντερνετ. Μην ξεχνάς ότι έχουμε αναδρομή και του Ερμή, ίσως ξεκαθαρίσει κάτι που είχε γίνει μία παρεξήγηση μέσω ίντερνετ, κάποια μηνύματα, κάποια mail. Έτσι πάμε να δούμε εμείς τι έρχεται. Αυτό θα κάνουμε, τι έρχεται, δεν έχει, αν πιάσει και την ενέργεια της Πανσελίνου δεν πειράζει καθόλου, αλλά εμείς σαν ενέργεια θα δούμε τι έρχεται, για να δούμε, ο Ερημίτης, αυτό που σου είπα, Πανσέλινος και Ερημίτης, ενέργεια της Παρθένου, μπαίνουμε στο ζώδιο της Παρθένου αυτές τις μέρες, πότε είναι, 22 του μηνός, καταλαβες. Έχουμε μια Πανσέλινο που σε επηρεάζει, είπαμε κάνεις, κάτι λέει που στο παρελθόν δεν το έκανες. Πολλές φορές σου έχω πει ότι θα σε αναγκάσει το σύμπαν, εσύ δηλαδή, να το κάνεις αυτό. Λοιπόν, το απέφευγες, αλλά τώρα ήρθε η ώρα να μπεις σε αυτήν τη διαδικασία. Μη σε τρομάζει, καμιά εβδομάδα θα κρατήσει. Ιδιαίτερα τα ζώδια του νερού και η Παρθένου, στο ζώδιο της Παρθένου ιδιαίτερα. Εδώ κάποιοι φίλοι θα δείξουν το αληθινό τους πρόσωπο, κάποια μηνύματα θα πάνε και θα έρθουν. Για να δούμε τι άλλο γίνεται. Άρα, τη δύναμή σου στο παρελθόν την είχες χάσει, στο τώρα ήρθε η ώρα να δεις το μέλλον σου. Τι ωραία, σε σχέση με τον τίτλο, ξεκίνημα από την αρχή, τελείωσε από την αρχή, μάλιστα. Θα υπάρξει, λέει, στη ζωή σου αυτό που χρειάζεται θα έρθει για να έχεις την επιτυχία. Σε ό,τι και αν ονειρεύεσαι, ότι είναι αυτό που θέλεις να σου συμβεί. Εάν το πιστέψεις, θα το καταφέρεις. Στο παρελθόν, λοιπόν, γύρισες τη δύναμή σου, έχασες τη δύναμή σου, συγγνώμη. Εδώ μπορεί να έχασες και την πνευματικότητά σου. Στο τώρα επιβάλλεται, λέει, να κάνεις με τους τρεις ράβδους μακροπρόθεσμα σχέδια. Λόγω του Ερημίτη τι θα κάνεις, θα ανακαλύψεις τι είναι αυτό που θέλεις πραγματικά για σένα, και με το νούμερο 1 τον καλό μάγο που λέω εγώ, ήρθε η ώρα, βλέπεις εδώ, σαν κομίτης έρχεται κατά πάνω σου, τα αστέρια, το αστέρι στα ταρό είναι ο υδροχός. Εδώ λοιπόν έρχεται σαν κομίτης επάνω σου κάτι σαν ευχές που έχεις κάνει και ήρθε η ώρα να γίνουν πραγματικότητα. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια μου έχεις βγάλει. Μην τη φοβάσαι την κάρτα του Ερημίτη. Αν θα δεις, βλέπεις εδώ το πρόσωπό σου μέσα στην Πανσέλινο. Είναι αυτό που αν εσύ πεις ότι εγώ θέλω αυτό, ό,τι και να είναι, και το πιστέψεις, θα γίνει αυτό σου λέω πάντα, ένα πράγμα σου λέω και είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Περίμενε. Οι κάρτες είναι διπλής όψης. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έγινε στο παρελθόν, τι θα γίνει κτλ. Με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων, εδώ κάποιος προσπαθεί και γίνεται πιο αξιόπιστος για εσένα ή αξιόπιστη, γιατί είπαμε τα ανοίγματα είναι γενικά. Στο παρελθόν δεν ήταν και τόσο καλό άτομο αυτό, ήταν λίγο άτακτο.
Οπότε τώρα λέει ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα έκανε μία εργασία και ψάχνει μία ευκαιρία για να κάνει ένα είδος στρατηγικής για να έρθει κοντά σου. Εδώ θα μιλήσω και για επαγγελματικά και για οτιδήποτε άλλο. Δεν θα είναι μόνο ερωτικό το άνοιγμα. Στα επαγγελματικά σου έχεις μάθει κάτι, είσαι ένα άτομο λέει με πάρα πολύ έντονη ενέργεια προς τη μάθηση, έχεις κάποιο μεταπτυχιακό πτυχίο, θα πάρεις άλλο πτυχίο, είσαι λέει αξιόπιστο άτομο και θα σου γίνει μία προσφορά για καινούρια δουλειά ή μπορεί να κάνεις κάτι δικό σου, αλλά λέει ότι αυτό θα ξεκινήσει αργά και σταθερά. Ήρθε η ώρα, αν ήσουν άνεργος, άνεργη, ήρθε η ώρα λέει καιρός να εργαστείς. Μια προαγωγή έρχεται για κάποιους που σπουδάζετε μια υποτροφία και κάποιοι θα ξεκινήσετε ένα καινούριο πεδίο μελέτης. Πάρα πολύ ωραία. Στο παρελθόν λοιπόν είχες κάνει κάποιες ακρότητες σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σου, ευτυχώς βγήκε από την καλή πλευρά αυτή η κάρτα με τα 5 πεντάκτηνα και έκανες λέει μέχρι τώρα αρνητικές σκέψεις ψάχνοντας να βρεις λύσεις ειδικά στα επαγγελματικά. Γι' αυτό σου βλέπουμε, είπαμε στην ενέργεια της γης που βγαίνουν τα πεντάκτηνα συνέχεια, της Παρθένου δηλαδή. Αυτή ασχολείται με την ασφάλειά της, πώς θα νιώσει ασφάλεια, πρέπει να τακτοποιήσει τη ζωή της. Εδώ ίσως αρχίζεις και να βλέπεις φως σε ό,τι αφορά ένα σπίτι σου, μία δουλειά σου, βρίσκεις λύσεις σε κάτι οικονομικό μέσα στο σπίτι. Επίσης εδώ δείχνει ότι κάποιος θα σε βοηθήσει, πολύ σημαντικό αυτό, τα σημερινά χρόνια δεν βοηθάνε και τόσο εύκολα. Και μέχρι τώρα μπορεί να περίμενες την κατάλληλη στιγμή για να κάνεις κάτι δικό σου. Λίγο σε γκρίνιαζα εγώ για τον Αύγουστο να μην το κάνεις αυτό. Δεν ήταν η καλή στιγμή. Τώρα λοιπόν βρίσκεται μια καλή στιγμή για σένα. Πολύ καλά που μου βγάζεις τις κάρτες από την καλή πλευρά. Έχεις φύλακα. Δες 1, 2, 3 κάρτες με πεντάκτηνα ενέργεια γης. Πολύ καλό. Λοιπόν, τώρα αποκτάς ένα πιστό φίλο ή γνώρισες ένα άτομο που θα σε βοηθήσει, που θα είναι πιστό σε εσένα. Από την άλλη, έχω ένα άτομο στα ερωτικά σου που στέκεται για να κάνει, είπαμε, ένα σχεδιασμό, για να έρθει κοντά σου, γιατί έχει δημιουργήσει στο παρελθόν ένα άγωνο έδαφος, δηλαδή κάτι έχει συμβεί και φτάσατε στα άκρα και τώρα ψάχνει να βρει, είπαμε, τις πληροφορίες, να γίνει πιο γόνιμη η ενέργειά σας, λίγο φοβάται δηλαδή και πρέπει λέει να κάνω πολύ προσεκτικά βήματα απέναντι σε σένα για να αναλάβω δράση να έρθω κοντά σου. Στα οικονομικά λοιπόν εδώ ένας φίλος βοηθάει για να προχωρήσει όλη η ενέργειά σου, εκεί λοιπόν που ήσουν απογοητευμένος, απογοητευμένη, και ή κάποιος φύλακας άγγελός σου ή κάποιος που έχει φύγει και δεν είναι στη ζωή. Για να κάνεις, βλέπεις δεύτερη φορά, μας λέει για ότι το καινούριο ξεκίνημα. Έχεις κάποια όνειρα λοιπόν που απλά λόγω των καταστάσεων μπορεί να έχεις κάποιες φοβίες, κατανοητό. Λίγο πίστεψε σε σένα, εντάξει, έχεις αποκτήσει την εμπειρία να μην ξανακάνεις τα ίδια λάθη. Και αυτό λέει που έχεις μάθει, χρειαζόταν να μάθεις με τα 8 πεντάκτηνα, Παναγία μου δεν το πιστεύω, τόσο πεντάκτηνο. Η αλήθεια είναι ότι πάμε προς το Σεπτέμβριο και η αλήθεια είναι ότι θα μας απασχολήσουν πάρα πολύ τα οικονομικά, επαγγελματικά, οικογενειακά θέματα κληρονομιάς. Εδώ ίσως ένα παιδί σου γράψεις την περιουσία σου, επίσης ένα παιδί σου μπορεί να θέλει να μάθει την δική σου τέχνη. Γενικά δείχνει ότι είσαι σε μια φάση εκπαίδευσης και αυτό είναι το καλό. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Στο τώρα είμαστε βασικά. Αφήνεις λοιπόν με τους 10 ραβδούς, αφήνεις πίσω άσχημες καταστάσεις, γιατί λέει δούλεψες πολύ σκληρά στην κυριολεξία, σε χρόνο, πολύ κούραση, μπορεί να έκανες και 2 και 3 δουλειές για να μπορέσεις να φέρεις μια ισορροπία λόγω από κάποια βάρη που είχαν έρθει από κάποιον χωρισμό. Όπως σου είπα εδώ θα έχεις μια βοήθεια, θα βοηθηθείς.
Τώρα θα δούμε τι θα γίνει με το χωρισμό σας. Είπαμε ούτως ή άλλως ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει θα κάνει κάποιες προσπάθειες για μια καινούργια αρχή ή θα κάνετε γνωριμία με ένα άτομο μικρότερης ηλικίας, έστω και ένα χρόνο από εσάς. Αυτό βγήκε και στο live εχθές. Σου είπα, εμένα μου αρέσει όταν βγαίνουν τα ίδια, γιατί δείχνει ότι υπάρχει μια καλή ενέργεια προς το αυτό, μια δυναμική τέλος πάντων. Εδώ ίσως χρειαστεί να κάνεις κάποιες εξετάσεις για θέματα υγείας που οφείλονται στο άγχος, έτσι, αν έχετε κάποιο τέτοιο ζήτημα, ας πούμε λίγο το στομάχι, λίγο το κεφάλι, δέστε το όλο αυτό, ναι, κάντε μια εξέταση, δεν είναι κακό. Είπαμε πρέπει να βάλουμε λίγο την πρόληψη στην Ελλάδα, δεν την έχουμε καθόλου. Στο παρελθόν δεν βγήκε έτσι κάρτα, απλά σου τη δείχνω για να δεις τι έχει. Έτσι βγήκε. Σου λέω έχεις πολύ καλές κάρτες, μία κάρτα μου έχεις πλάγια μέχρι τώρα. Με τα 5 ξύφη λοιπόν στο παρελθόν, κάποιοι άνθρωποι που αμφισβητούσες δεν δείχναν τον εαυτό τους, βλέπεις, ακριβώς τι ρόλο παίζουν στη ζωή σου. Εσύ ήσουν σε μία στάση αναμονής περιμένοντας τις εξελίξεις. Στο τώρα όμως, γιατί έτσι βγήκε η κάρτα, δίνοντας εσύ τη μάχη, ειδικά με το μυαλό σου πάρα πολύ, αν φανερώνεται ο εχθρός και δες πόσο μετανιωμένος είναι και βλέπεις ότι το σπαθί του έχει παρατήσει κάτω, δηλαδή δεν σε πολεμάει άλλο πια, δεν αντέχει και ο εχθρός. Σκέψου τώρα, φαντάσου πόσο πόλεμο έχει κάνει, που έφτασε στο σημείο να μην αντέχει και ο εχθρός. Εσύ λοιπόν βλέπεις τώρα ότι μπορείς να χτίσεις κάτι σταθερό, πάνω σε κάποια ερείπια βέβαια, αλλά έχοντας αυτό το άτομο που έχει μετανιώσει πικρά στην κυριολεξία, ήρθε η ώρα για να κάνεις αυτή την επιλογή. Αν θα δώσεις ευκαιρία στην επανασύνδεση, δηλαδή, θα τονίσω ότι έχει μετανιώσει, γιατί ξέρω λίγο πώς σκέφτεσαι, ρε παιδί μου, λες άλλαξε, δεν άλλαξε. Εδώ λοιπόν το μόνο που θέλει το χαρτί σου είναι να γίνεις πιο ευτυχισμένος, ευτυχισμένη. Αν το δεις στην πραγματικότητα αυτό, γιατί κάποιοι θα το δουν, μπορεί να μην είναι για όλους έτσι το άνοιγμα, εσύ λες εδώ ότι το άτομο που με είχε αμφισβητήσει στο παρελθόν, το είχα αμφισβητήσει, αν φτάσατε σε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή να έρθει μπροστά σου και να σου ζητήσει συγγνώμη, ναι, πραγματικά έχει μετανιώσει, πεντάκτηνα στο παρελθόν, απόλυτο πόνο, με πολύ κακές, πώς το λένε, πολύ κακές στιγμές στη ζωή σας. Πάμε στα 5 ξύφη που λέει ότι εγώ δεν αντέχω άλλο να σε πολεμώ, μιλάμε για το άλλο άτομο, εντάξει τώρα. Και η Πανσέλινος, μας δείχνει λοιπόν, θα τη γυρίσω εδώ για να μην έχουμε πρόβλημα με το YouTube, αλλά είναι από αυτή την πλευρά, έτσι. Λοιπόν, η Πανσέλινος που έχουμε κεντρικότατη κάρτα όπως βλέπεις, θα επηρεάσει όπως είπαμε το συναισθηματικό σου κόσμο και τι θα κάνει αυτή η Πανσέλινος. Έχεις κάνει την κάθαρσή σου εσύ με τον ερημίτη. Έρχεται η Πανσέλινος που γίνονται οι αποκαλύψεις για ποιο λόγο είπαμε πάντα, για να ξεκαθαρίσουν τα πάντα. Έρχεται αυτή όμως η Πανσέλινος με μία προστασία από την ενέργεια της Παρθένου που είπαμε με το φύλακα αγγελός ή κάποιον έχει φύγει από ψηλά. Μπορεί να τη φοβάσαι αυτή την Πανσέλινο, δεν ξέρω γιατί, μπορεί να ακούς διάφορα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι ακούς, συνήθως την Πανσέλινο τη φοβόμαστε γιατί έχει τα σκοτεινά της στοιχεία, αλλά εδώ όμως βγαίνει μια Πανσέλινος που ξεκαθαρίζουμε και βλέπεις έχουμε το σπαθί δίπλα που είναι ενέργεια του αέρα, του υδροχώου. Ξεκαθαρίζουμε και πάμε λοιπόν προς το μέλλον, φανερώνοντας τους φίλους, τους εχθρούς, αυτό που μας είπε λίγο πριν με τα 5 ξύφη και με τον υπότι ξυφών, δες λίγο μέσα στην Πανσέλινο, όχι μέσα, δίπλα από την Πανσέλινο, πολύ έντονη ενέργεια του υδροχώου, ξεκινάμε επικοινωνίες. Με αποφασιστικότητα όμως και έρχοντας σε σένα όλες οι απαντήσεις, αυτό που είπαμε πριν, για τις δυσκολίες που πέρασες και στα συναισθηματικά σου και στα επαγγελματικά σου, γιατί δείχνει ότι και στους δύο τομείς αυτούς πέρασες αλλαγή, έγινε κάποια αλλαγή, κάτι άλλαξε. Έφυγες από τη δουλειά σου, έφυγες από τη σχέση σου και τα δύο μαζί. Εδώ τώρα λοιπόν σε βρίσκω πιο προσεκτικό, πιο προσεκτική. Αυτό που θα έπρεπε να είσαι και στο παρελθόν. Να όμως που η εμπειρία θα στο κάνει αυτό.
Έλα, εντάξει, παιδιά, σήμερα τι γίνεται. Σου είπα, μερικές φορές οι κάρτες όπως πέφτουν, λίγο με ταράζουν, ρε παιδί μου. Βασίλισσα πεντάκτηνων. Πω, πω, πω. Ωραία, δεν το λέω με κακή έννοια. Ίσα ίσα, πολύ ωραία ενέργεια. Έχεις εκπαιδεύσει λοιπόν τον εαυτό σου. Έχει εκπαιδεύσει αυτή η γυναίκα και τώρα πια έχει μια γενεοδορία. Τα βλέπει διαφορετικά τα πράγματα. Έχει φύγει ο θυμός από μέσα της. Έχει δει με πιο πρακτική πλευρά τα γεγονότα. Έχει αγάπη για το σπίτι της, ετοιμάζεται να κάνει οικογένεια, έχει μια οικογένεια που ενώνεται. Έχει αυτή την ικανότητα τώρα αυτή η κυρία, γιατί δουλεύει και το μυαλό της και η πρακτική της πλευρά και υπεραναλύει, αλλά τώρα με λίγο διαφορετική σκέψη. Εδώ λοιπόν σκέφτεσαι με πιο πρακτικό τρόπο πώς θα συνεχίσεις μπροστά στο μέλλον σου. Επίσης δείχνει ότι θα κάνεις κάτι σε τέχνη, όπως είναι τα 8 πεντάκτηνα από πάνω, θα σπουδάσεις κάτι, μια τέχνη. Με τα 4 πεντάκτηνα θα κάνεις μία εργασία από το σπίτι επίσης που μπορεί να αφορά μία τέχνη. Τα 4 πεντάκτηνα όμως δείχνει ότι θα κάνεις πια σωστό διαχειρισμό στα οικονομικά σου, γιατί μπορεί να ξόδεψες είτε να έχασες τη δουλειά σου για συναισθηματικούς λόγους ή να έχασες χρήματα για συναισθηματικούς λόγους, μπορεί να δάνεισες την αδερφή σου παράδειγμα. Και αυτό συναισθηματικός λόγος είναι, ή στο σύντροφό σου. Είχες χάσει κάποια ποσά γιατί δεν είχες εμπειρία να τα διαχειριστείς. Τα βλέπεις λοιπόν στο παρελθόν άσπρο-μαύρο τα πράγματα, δεν είχες μια ισορροπία. Όταν είχες χρήματα τα σκόρπαγες και μετά ερχόταν η καταστροφή και μαζευόσουν έξω και τα 5 πεντάκτηνα που είπαμε στο παρελθόν. Λοιπόν, τώρα, ξανά μου βγάζει ότι κάποιος θα σε βοηθήσει, ειδικά στα επαγγελματικά σου για να ξεκινήσεις κάτι που είπαμε πολλές φορές ότι μπορεί να το είχες αφήσει στο παρελθόν σου πίσω. Τι ωραία εδώ πέρα. Μία νίκη λοιπόν, κοίταξε τώρα θα στη δείξω λίγο ανάποδα. Στο παρελθόν έπρεπε να παλέψεις και μάτωσες στην κυριολεξία για να έχεις κάποιους οπαδούς να σε στηρίζουν στη δουλειά σου, στα ερωτικά σου και όλα αυτά. Έπρεπε να περάσεις από πολύ μεγάλες μπόρες, όμως τώρα αυτοί οι ίδιοι που στο παρελθόν σε πλήγωσαν, ίσως σε αμφισβήτησαν, στο τώρα χαίρονται για την επιτυχία, τις επιτυχίες που έρχονται. Γιατί είπαμε, φεύγεις από τον Αύγουστο, φεύγεις από την εποχή του λιονταριού, πηγαίνοντας σε νίκες στις μάχες σου, γιατί έκανες κάποιες πιο σοφές επιλογές και αυτό τώρα εσένα θα σου φέρει προαγωγή, είπαμε, στα επαγγελματικά σου. Μακάρι σε όλους, παιδιά. Βραβείο σε κάτι που για μια ανταμοιβή, μπορεί να είναι και οικονομικό το βραβείο. Υποτροφία, αναγνώριση, δημόσια αναγνώριση, επιτυχία. Επιτυχία στην αγάπη επίσης, εξηράβδη. Εδώ ήταν και θέμα γοήτρου για σένα, είχες και αυτήν την ενέργεια λίγο. Δεν το κατηγορούμε καθόλου αυτό, γιατί ο έρωτας έχει και μια κτητικότητα, οπότε είχες και μια τέτοια ενέργεια. Και έτσι πάμε στα 6 ξύφης, 6 ράβδι, 6 ξύφη, 5, 5, 6, 6, τι είναι αυτό, δεν ξέρω, σαν νούμερα αν σας λένε κάτι. Και το 10, λοιπόν, 6, και βγαίνουν και μαζί ρε φίλε, 5, 5, 6, 6. Λοιπόν, σκέψου το εσύ, κάνε τους συνδυασμούς σου και μπορεί κάτι να σου ταιριάζει. Με τα 6 ξύφη λοιπόν, ενώ στο παρελθόν δεν μπορούσατε να συνεννοηθείτε και ήταν μεγάλο βάρος ο ένας για τον άλλον, δεν είχατε επικοινωνία σωστή. Τώρα λοιπόν τελειώνει, οτιδήποτε λέει δύσκολο ήταν, κράτησε πολύ καιρό αυτή η απομάκρυνση. Έχουμε την έναρξη με την ενέργεια της Παρθένου για να χτίσετε κάτι σταθερό. Βέβαια, εσείς εδώ την κούπα δεν την είχατε αφήσει ποτέ από το μυαλό σας, από τη σκέψη σας, από την καρδιά σας, την κρατούσατε. Και όπως βλέπεις, αφήνεις πίσω. Θα σου τη δείξω αυτή την κάρτα από κοντά. Δες τι αφήνεις πίσω. Είχες πάνω σου ένα βουνό θεόρατο και δεν ήταν από χώμα το βουνό, ήταν από πέτρα σκληρή. Δηλαδή πέρασες πάρα πολύ άσχημα σε σημείο να νιώσεις ότι φεύγει ένα τεράστιο βάρος από πάνω σου, γιατί έρχεται μια ειρήνη αρχικά στην ψυχή σου
και ειρήνη με το άτομο που σε ενδιαφέρει, και αν θυμάσαι στους 10 ράδους, είπαμε ότι θα δεχτείς μία βοήθεια, άρα βλέπεις το άτομο που σε ενδιαφέρει εδώ να αναλαμβάνει κάτι που δεν έκανε στο παρελθόν, να μοιραστείτε τα βάρη της ζωής, τις σχέσεις και να αλλάξουν οι επικοινωνίες σας. Επίσης δείχνει ένα καινούριο ταξίδι που θα φέρει πάλι αλλαγές, ταξίδι για να αλλάξετε σπίτι. Η δουλειά σας έχει να κάνει με ταξίδια. Μετακόμιση βγάζει σίγουρα εδώ. Τελειώνει μια κατάθλιψη επίσης. Επίσης κάποιοι είχατε πολύ έντονα τη συνείδηση του θύματος, πολύ έντονα στο παρελθόν. Είχατε τους λόγους σας βέβαια, αλλά αυτή η ενέργεια δεν σας έβγαζε πουθενά. Ή ας πούμε το δράμα που συνέβαινε στη ζωή σας το υπεραναλύετε πάρα πολύ και έτσι κράτησε πάρα πολύ αυτή η ιστορία. Λοιπόν, τώρα δες λίγο. Πάλευες λοιπόν εσύ, συνεργάστηκες με έναν ιερέα εδώ για να γίνει αυτό που θέλεις, έτσι βγήκε η κάρτα, να ξέρεις, απλά σου έδειξα τι έγινε στο παρελθόν. Πότιζες λοιπόν την αγάπη για να ανθίσει και ήρθε η ώρα εδώ που περιμένεις σταθερά το δώρο σου. Εδώ στα επαγγελματικά σου μπορείς στο παρελθόν να είχες μια συνεργασία που να έλεγες μόνο εγώ δουλεύω, κανείς άλλος δεν δουλεύει. Οι άλλοι γύρω σου ρε παιδί μου να προσπαθούσαν να συνεργαστούν αλλά να μην έχετε καλή χημεία. Τέλος πάντων όμως εσείς λέει ότι δεν θα το αφήσετε αυτό, το χτίζετε και ξαναχτίζετε και κάτι καινούριο, ξαναλέω στα επαγγελματικά σας, ειδικά αν το είχατε αφήσει στη μέση. Ίσως τώρα το ολοκληρώνετε μόνοι σας, σταματήσατε ναι με μια συνεργασία και το ολοκληρώνετε μόνοι σας γιατί λέει ότι εσείς αυτό λέει το αγαπάτε πάρα πολύ, έρχεται μία αναγνώριση και μία ποιότητα σε αυτό που κάνετε και είστε αυτό το χρονικό διάστημα ιδιαίτερα δημιουργική, βασίλισσα πεντάκτηνων, πολύ δημιουργία, πολύ, πάρα πολύ. Και τελειώνουμε με τα 7 πεντάκτηνα που, βλέπεις δηλαδή τώρα άμα μετρήσω τα πεντάκτηνα καταλαβαίνεις. Με τα 7 πεντάκτηνα λοιπόν λέει ότι ναι, έχεις κάνει όλες τις προσπάθειες που έπρεπε να κάνεις. Έχεις φυτέψει πολύ καλά τους σπόρους που φύτεψες για να αρχίσουν να έρχονται σε σένα. Οι ανταμοιβές, γιατί αυτό λέει θα επιβραβευτεί στο μέλλον σου. Εδώ όλα τα χαρτιά σου σχεδόν μιλούν για ξεκούραση. Ανάγκη λέει για υπομονή λίγο ακόμα. Τα πεντάκτηνα είπαμε ότι είναι ο αργός χρόνος, έτσι. Στιγμή λέει για να συνεχίσεις να σχεδιάζεις, μην σταματήσεις να σχεδιάζεις ποτέ. Και επίσης λέει ότι η ανησυχία που έχεις είναι αυτή τη στιγμή μία αναγκαία. Ίσως έχεις μια ανησυχία έντονη τώρα εδώ τις τελευταίες 6 μέρες που πέρασαν και αυτό θα συνεχιστεί και άλλες 6 μέρες και αυτό ίσως να εννοεί μια ανησυχία για το αν τα έχεις κάνει καλά τα πράγματα. Τώρα εσύ ακούς εμένα και λες, εντάξει λέει η Μαρία ότι τα έχω κάνει καλά τα πράγματα, εντάξει. Αν έχεις συνδεθεί με το άνοιγμα, με αυτά που άκουσες, βεβαίως και τα έχεις κάνει καλά τα πράγματα, βεβαίως και πέρασες πάρα πολύ δύσκολα, αλλά είπαμε ότι είναι αυτό όλο εμπειρία. Και βεβαίως και το άλλο άτομο πήρε τα μαθήματά του. Για να κάνω κάποιες ερωτήσεις εδώ σε ό,τι αφορά κάποιες κάρτες που με ενδιαφέρει. Όπως παράδειγμα, τι είναι αυτό που θα φανερώσει πανσέλινος, που θα είναι για να ξεκαθαρίσει εσένα τα γεγονότα. Στα κορίτσια ιδιαίτερα, όχι ότι δεν θα γίνει στα αγόρια, για την καρμική σου σχέση λοιπόν εδώ, που αυτό μας αφορά, θα σου πει αυτός ο άνθρωπος ότι δεν σταμάτησε σε λεπτό να σε σκέφτεται. Εσένα αυτό τώρα ούτε καν μπορεί να λες αποκλείεται και λέει, καλά δεν το λες έτσι, αλλά αυτό το ότι σε σκεφτόταν και αυτά που θα ακούσεις από αυτό το άτομο, ούτε καν σου πάει το μυαλό τώρα. Μπορεί να έφτασε σε ένα σημείο να το πιστεύεις ότι θα έρθει, γιατί νιώθεις περίεργα, νιώθεις την ενέργεια και όλα αυτά, αλλά τα λόγια που θα ακούσεις είναι super wow, γιατί
πραγματικά κατάλαβε αυτό το άτομο που ήσασταν χώρια, τι είναι καρμική σχέση, τι είναι όλο αυτό που σας ενώνει. Βέβαια κατάλαβε και τι σας χώρισε. Είπαμε, ο ερημίτης έκανε αυτή τη δουλειά. Πάμε να δούμε λοιπόν στο φύλακα άγγελό σου από τι σε προστατεύει ή γιατί σε προστατεύει. Βγαίνει γιατί αδικήθηκες στο παρελθόν. Εσύ θυσιάστηκες, αδικήθηκες, σε αδίκησαν και στα επαγγελματικά σου. Ίσως βλέπεις, εδώ βλέπεις τα πτυχίο που έλεγα πριν. Μπορεί να αδικήθηκες ακόμη και στα πτυχίο σου. Μπορεί να χώρισες σε ένα σημείο που να έπρεπε να ήσουν κοντά στο να πάρεις ένα πτυχίο και εκείνο το χρονικό διάστημα να ήρθε ένας χωρισμός και να έγινε μια αδικία εδώ σε σένα, αλλά κατάλαβες. Άρα λοιπόν έρχεται μία δικαίωση και μία προστασία σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σου, τα ερωτικά σου και την αδικία που έχει γίνει επάνω σου. Στα 6 ψήφοι λοιπόν, που είναι η επανασύνδεση, έχουμε την επανασύνδεση αυτή σαν δώρο με το χέρι του Θεού. Καταλαβες? Και σου έχω πει άπειρες φορές πόσο μου αρέσει αυτή η κάρτα, δεν μπορείς να φανταστείς. Γιατί πάλι θα επαναλάβω ότι καταλάβατε και ο ένας και ο άλλος ότι είστε δώρο ο ένας για τον άλλον. Αυτό νικάτε λοιπόν, αυτό το δώρο παίρνετε, βλέπεις εδώ είναι το δώρο που παίρνει στην αγάπη, έχει ένα τριαντάφυλλο εδώ. Αυτή η νίκη έρχεται. Στα επαγγελματικά σου εδώ με τα 7 πεντάκτηνα δείχνει αυτό που είπαμε ότι φύτεψες καλά τους σπόρους και τώρα ήρθε η ώρα να κλείσεις συμφωνίες. Δηλαδή μπορεί στην κυριολεξία να έχεις φυτέψει πράγματα, να τα θερίζεις τώρα, δεν ξέρω πώς να σου το πω αυτό, και να έρθει η ανταμοιβή. Αν δεν είναι αυτό, ήρθε η ώρα να κάνεις κάποιες συμφωνίες σε κάτι που έχει να κάνει με δουλειά. Επίσης, ένα κληρονομικό ζήτημα θα αρχίσει να τίθεται σε εφαρμογή. Εδώ μπορεί κάποιοι να φτάσετε σε ένα δικαστήριο γι' αυτό, αλλά στο τέλος θα πάρετε εσείς το δώρο. Μπορεί κάτι να χάσετε πολύ λίγο, αλλά δηλαδή βλέπω εδώ λίγο, θα προσπαθήσει να γίνει μια συμφωνία εδώ και εντάξει, ας πούμε αν είναι να πάρετε 100.000 μπορεί να πάρετε 95, ας πούμε. Αλλά το θέμα είναι ότι έρχεται μια πάρα πολύ καλή ενέργεια. Στο σχεδιασμό, αυτός που σχεδιάζει για να έρθει στη ζωή σου είναι ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Καταλαβες? Αυτός που μας ενδιαφέρει σχεδιάζει να έρθει στη ζωή σου. Δεν είναι καινούρια γνωριμία, δεν λέω ότι δεν θα κάνετε, αν είναι δυνατόν, κάποιοι και μακάρι, αλλά εδώ βγαίνει απόλυτη ενέργεια επανασύνδεσης, κάνει σχεδιασμό. Με τα 8 πεντάκτηνα το δουλεύει πάρα πολύ και μπορεί να δουλεύει στην κυριολεξία μέχρι πάρα πολύ αργά αυτό το άτομο, αλλά εμείς θα βάλουμε εδώ, βασικά σε περιμένει πάρα πολύ δουλειά, ένα κομμάτι αυτό. Αλλά από την άλλη επεξεργάζεται τα στοιχεία και στα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι αυτά που έχει κάνει στο παρελθόν το φέραν αυτό το άτομο να νιώθει απόλυτη μοναξιά, σχεδόν νιώθει τη στέρηση από εσένα. Στους 10 ράβδους έχει ταραχτεί πάρα πολύ για κάτι που είδε από σένα, δεν ξέρω τι έκανες. Ή άκουσε ή είδε αυτό το άτομο για σένα κάτι και ταράχτηκε. Λοιπόν, πάμε στη Βασίλισσα Πεντάκτηνο, θυμάσαι που είπαμε ότι θα γίνει μία μετακόμιση. Ακριβώς. Βασίλισσα Πεντάκτηνο ασχολείται και με το σπίτι της πολύ. Κάποια αλλαγή θα κάνετε στο σπίτι σας, περισσότερο 6 ξύφοι και Βασίλισσα Πεντάκτηνο έχουν σίγουρη μετακόμιση για το μεγαλύτερο ποσοστό εδώ που τους ταιριάζει το άνοιγμα. Θα πάτε στο σπίτι του, θα έρθει στο σπίτι σας, θα κάνετε καινούριο σπίτι, θα αλλάξετε πράγματα μέσα στο σπίτι. 5 πεντάκτηνα επίσης είχατε απογοητεύσει και ένα σας παιδί ή τα παιδιά σας. Έχετε πάρει, είπαμε, τις εμπειρίες εδώ για να κάνετε μια καινούργια αρχή μέσω εργασίας επίσης. Δηλαδή, κάνατε μια εργασιοθεραπεία εσείς. Η νίκη λοιπόν έρχεται για τις σχέσεις σας, πάνω σε αυτό νικάτε. Και το δώρο που είπαμε για τη συνεργασία που είχατε με το πνευματικό σας είναι η οικογένεια. Εδώ λοιπόν λέει ξεκάθαρα αυτό που σου λέω και πάντα, ότι μια οικογένεια ενώνεται.
μια οικογενειακή επιχείρηση χτίζεται που θα έχετε μια προστασία και έναν κύριο σαν μέντορα, μπορεί να είναι ο πατέρας σας που σας μεταφέρει, ξαναλέω, την οικογενειακή επιχείρηση. Μπορεί αυτό βέβαια να σας οδηγήσει εσείς στο μέλλον να πάρετε μια επιχείρηση και να την κάνετε πιο γνωστή και στο εξωτερικό. Ένας μέντορας βοηθάει στα επαγγελματικά σας επίσης, αν δεν είναι ο πατέρας σας εδώ. Μπορεί να πάτε εσείς και εσείς στο εξωτερικό, γενικά πολλές μετακινήσεις, αγορά αυτοκινήτου για κάποιους, αγορά σπιτιού για κάποιους άλλους. Περισσότερο το σπίτι έχει να κάνει με μια δικαίωση, πιο πολύ κάτι με δικαίωση και σπίτι. Εσύ τώρα πάλι θα το ξέρεις αυτό τι είναι. Γενικά βλέπω ότι είστε τα πρόσωπα που έρχονται δικαίωση και η δικαίωση δεν είναι μια απλή δικαίωση, είναι με το χέρι του Θεού. Εντάξει, άρα δείξε και εσύ λίγο ευγνωμοσύνη και αν πιστεύεις ότι δεν υπάρχει, δεν είναι το άνοιγμα για σένα στην κυριολεξία όμως. Γιατί το άνοιγμα μιλάει 2 φορές, μίλησε για προστασία. Κάτω από εδώ ακριβώς είναι ο φύλακας άγγελός σου, ο υπότης των πεντάκτηνων και από πάνω στην ευθεία σου απαντά το δώρο με το χέρι του Θεού που ο υπότης πεντάκτηνο κρατάει ένα δώρο. Καταλαβες, ένα νόμισμα. Προτάσεις γάμου είναι τα πεντάκτηνα επίσης και σταθερότητα στα επαγγελματικά σου. Θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου στο κανάλι. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο σχεδόν άνοιγμα παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις 2 περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Είναι μια πανσέλινος λοιπόν έντονη, αλλά για κάθαρση, καθαρισμό, αλήθειες, αποκαλύψεις με αλήθειες, λόγια τα οποία δεν τα έχετε ξανακούσει, προς καλό σας είναι αυτό όμως, πολύ καλή ενέργεια στα επαγγελματικά σας, σε κάτι θα επαναστατήσει ένα παιδί σας ή εσείς και οι ίδιοι, δηλαδή να πείτε όχι, αυτό θα γίνει και μέσα από ενδοσκόπηση να κάνετε την επανάστασή σας φυσικά για το καλό. Αποκαλύψεις θα έχουμε σε κάποιο φάρμακο το οποίο μπορεί να υπάρχει μια σκοτεινή πλευρά που να δημιουργηθεί και κάτι σκοτεινό στον τομέα υγείας. Σιγά σιγά πάμε να αποκατασταθούν οι επικοινωνίες από τις 28-29 Αυγούστου και μετά. Οπότε εκεί θα αρχίσουμε να νιώθουμε πιο καλά να ρέουν τα πράγματα. Θα είναι λίγο πιο αργά, ναι μεν, αλλά θα νιώθεις μια ασφάλεια, μια σταθερότητα, οπότε θα είσαι σε καλύτερη φάση. Σε χαιρετώ, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.